Και πάλι σήμερα, παιδιά, έχουμε πάρει τα βουνά. Θα μιλήσουμε για ένα απασύγνωστο είδος της χλωρίδας μας με μακρά φαρμακευτική και δόδιμη χρήση. Η επιστημονική ονομασία του συγκεκριμένου είδους είναι Malva sylvestris και είναι γνωστό σε όλους μας με τις κοινές ονομασίες μολόχα και αμπελόχα. Είναι η μαλάχη των αρχαίων, η οποία κατά τον Ησίοδο ήταν η τροφή των φτωχών, και κατά τον Διοσκουρίδη η μαλάχη κυπευτή, από την ονομασία της οποίας συμπεραίνουμε ότι καλλιεργούταν ως λαχανικό. Είναι ένα διετές ή πολυετές θαμνώδες φυτό με μακρά και σαρκώδη ρίζα, βλέπετε εδώ. Έχει όρθια ή έρπους ανάπτυξη και είναι έντονα διακλαδισμένα από τη βάση του. Έχει ισχυρούς βλαστούς καλυμμένους με τριχίδια. Το ύψος του φυτού κυμαίνεται από 50 έως 120 εκατοστά και κατά μήκος των βλαστών θείονται κατά εναλλαγή μακρόμυσχα, στρογγυλοπά ή παλαμοειδή φύλλα με 3 έως 7 λοβούς. Αυτά τα φύλλα είναι ελαφρώς κοινοδοτά και οδοντοτά στις παρυφές. Πολλές φορές θα παρατηρήσετε κάτι σαν πορτοκαλί στίγματα πάνω τους. Αυτή είναι η λεγόμενη πορτοκαλί σκουριά της μολόχας. Η σκουριά αυτή, σε εισαγωγικά βέβαια, προκαλείται λόγω της προσβολής τους από ένα μικροσκοπικό μύκητα. Από τη μασκάλη των φύλλων εκφύονται τα άνθη, μοναχικά ή οματοποιημένα, έχουν μακρύ μίσκο και 5 ελαφρώς δίλοβα στην κορυφή, ροδινοβιολετή πέταλα με σκούρες νευρώσεις. Στο κέντρο κάθε λουλουδιού υπάρχει ένας σωλήνας με πολυάριθμους ανοιχτορόδινους στήμονες, ενώ στο κέντρο, από την κορυφή αυτού του σωλήνα, προεξέχουν οι στήλοι. Ο κάλικας του έχει 5 λοβούς και ο πικάλικας 3 μικρότερους. Βλέπετε εδώ πέρα. Αργότερα, τη θέση των ανθών την παίρνουν οι χαρακτηριστικοί καρποί της μολόχας, που αποτελούνται από μια επίπεδη κυκλική κάψουλα που περιέχει πολλά μονόσπορα τμήματα. Είναι γνωστή με τις λαϊκές ονομασίες ψωμάκια, τυράκια και εμένα προσωπικά μου θυμίζουν μικροσκοπικές κολοκύθες. Αυτά τα ψωμάκια είναι δόδιμα και πολλοί από εσάς, σαν μικρά παιδιά, μπορεί να τα έχετε δοκιμάσει. Είναι σε άνθηση Φεβρουάριο με Ιούνιο και το βρίσκουμε να φύγεται σε άκρες δρόμων, αγρούς, πετρώδες θέσεις, χωράφια και λιβάδια. Ιστορικά ο Κικέρον και ο Κάτων τη χρησιμοποιούσαν στο δείπνο τους σε μεγάλες ποσότητες. Ο Οράτιος θεράπευσε τον εαυτό του με μολόχα, ραδίκια και ελιές, ενώ ο Πλίνιος το θεωρούσε πανάκια με αφροδισιακή δράση. Έχει ενδιαφέρον εδώ να πούμε ότι στην αρχαιότητα η μολόχα χρησιμοποιήθηκε για τον έλεγχο της παρθενίας των κοριτσιών. Με ποιο τρόπο? Ουρώντας πάνω στα φύλλα τους, τα οποία δεν έπρεπε να στεγνώσουν. Οι ενόριμοι καρποί, τα νεαρά φύλλα και οι βλαστοί είναι βρόσιμα, ομά ή μαγειρεμένα. Είναι βλενώδη, με ήπια ευχάριστη γεύση και στις σούπες και τα βραστά λειτουργούν ως πυκνωτικό μέσο. Ομά τα νεαρά φύλλα είναι ένα αποκατάστατο του μαρουλιού σε σαλάτες και σάντουιτς. Μπορούν να καταναλωθούν βραστά, ενώ μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε αντί των αμπελόφυλλων σαν ντολμαδάκια. Οι άγουροι καρποί μπορούν να καταναλωθούν ομοί σε σαλάτες, σαν υποκατάστατο των μπιζελιών, να γίνουν πίκλες ή ακόμα και να φτιάξουμε μαρέγκα και marshmallows από αυτούς. Μην ξεχνάτε ότι τα ζαχαρωτά marshmallows αρχικά φτιάχνονταν από τις ρίζες της οικινικής δεντρομολόχας. Τα λουλούδια καταναλώνονται ομά και μπορούν να προσθεθούν σε σαλάτες ως γαρνιτούρα. Η μολόχα χρησιμοποιείται από την αρχαιότητα ακόμη στη μεσογειακή διατροφή και τα βρασμένα νεαρά φύλλα της ήταν ένα λαχανικό που καταναλωνόταν σε πολλά μέρη της Ευρώπης κατά τον 19ο αιώνα. Στο Μαρόκο, την Τινησία και την Παλαιστίνη, τα φύλλα της μαγειρεύονται στον ατμό με σκόρδο. Στην Αίγυπτο, από τα φύλλα της γίνεται ένα είδος σούπας γνωστό με την ονομασία χομπέιζα. Τις περισσότερες φορές τα φύλλα είναι απολύτως υγιεινά και δεν έχουν καταγραφεί αρνητικές επιπτώσεις από την κατανάλωσή τους στον άνθρωπο. Αν και υπάρχουν ορισμένοι συγγραφείς που έχουν αναφέρει επιβλαβείς επιπτώσεις στα ζώα, επειδή όταν φύονται σε εδάφη πλούσια σε άζωτο, το φυτό τείνει να συγκεντρώνει υψηλά επίπεδα νητρικών αλάτων στα φύλλα του. Επίσης, έχει υψηλή τάση να απορροφά βαρέα μέταλλα από μολυσμένα εδάφη. Επομένως, η προμήθειά τους από ασφαλή περιβάλλοντα είναι ζωτική σημασία. Στην αρχαιότητα χρησιμοποιήθηκε από τους προγόνους μας ως φάρμακο λόγω των βλονογόνων και δροσιστικών ιδιοτήτων του. Ο Ιπποκράτης την περιέγραψε ως ένα καταπραγητικό βότανο που χρησιμοποιείται για τη θεραπεία φλεγμονών και γαστρεντερικών προβλημάτων. Ο Διοσκουρίδης έγραψε ότι η μολόχα ήταν ένα ήπιο καθαρτικό, χρήσιμο για στομαχικές διαταραχές και τον πονόλομο. Κατά το Μεσαίωνα έγινε φάρμακο για όλες τις ασθένειες. Παραδοσιακά και για εσωτερική χρήση είναι χρήσιμο σε περίπτωση βροχίτιδας, βήχα, λοιμόξεων του λαιμού, φλέγματος, άσθματος και γαστρίτιδας. Για εξωτερική χρήση βρίσκει εφαρμογή ως στοματικό διάλειμμα σε περίπτωση οδοντικών αποστημάτων και αιμορραγίας των ούλων. Σε περίπτωση που έχουμε πονόδοντο, μπορούμε να ξεπλύνουμε με ένα έγχημα λουλουδιών και φύλλων το στόμα μας ή μπορούμε να απλώσουμε τα φύλλα απευθείας στο μέρος που πονάει, αφού πρώτα τα συντλίψουμε ελαφρώς. Στην παραδοσιακή ιρανική ιατρική χρησιμοποιούνται ως θεραπεία σε τραυματισμούς, αποκοψίματα και σε δερματικά μολυσμένα τραύματα. Τα φύλλα μπορούν να χρησιμοποιούνται σε καταπλάσματα ως μαλακτικά για την επιδερμίδα. Ενδείκνυται ως κομπρέσα και έγχημα για επιπεφικίτιδα, έλκη, αποστήματα, αιμορροίδες, στοματίτιδα, κολπικές φλεγμονές και για τον καθαρισμό του δέρματος που έχει προσβληθεί από ηλιακά εξανθήματα. Έχει καταπραγητική δράση στο τσίμπημα της σουκνίδας, ενώ είναι πολύ αποτελεσματική και σε τσιμπήματα μέλισσας και σφίγγας και λέγεται ότι αν κάποιος κάνει χρήση της από πριν, δεν πρόκειται να τσιμπηθεί.
Το κατάπλασμα της ρίζας είναι ένα εξαιρετικό φάρμακο για τη μείωση του ειδήματος ή για την εξαφάνιση του μόλοβα των αιματομάτων. Πρόσφατα, μια ιρανική μελέτη απέδειξε ότι η μολόχα μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως τοπικός παράγοντας θεραπείας για δευτεροβάθμια εγκάβματα λόγω της υψηλής της περιεκτικότητας σε βλένα. Χάρη στις μαλλακτικές της ιδιότητες, τη βρίσκουμε σε οδοντόκρεμες, στοματικά διαλύματα, οφθαλμικές σταγόνες και αλλού. Σύμφωνα με σύγχρονες επιστημονικές έρευνες, η βιολογική δραστηριότητα αυτού του φυτού μπορεί να αποδοθεί σε αντιοξυδωτικά που περιέχονται σε αυτό, όπως πολυφενόλες, βιταμίνη C, βιταμίνη Ε, β-καροτίνη και άλλες σημαντικές φυτοχημικές ουσίες. Τα φύλλα της έχουν τοπικές αντιβλομονώδεις ιδιότητες. Τα αποτελέσματα των μελετών για τις αντιμικροβιακές ιδιότητές της δείχνουν ότι το φυτό έχει επίσης αντιβακτηριακή και αντιϊκή δράση κατά πολλών ανθρωπίνων παθογόνων. Οι μελέτες δείχνουν ότι έχει αντιβακτηριακή δράση έναντι κοινών παθογόνων όπως ο Staphylococcus aureus και η Escherichia coli, καθιστώντας το έτσι χρήσιμο στη θεραπεία λοιμόξεων. Τα εθνολικά εκχυλίσματα από το φυτό έχει βρεθεί ότι μειώνουν το σχηματισμό βακτηριακού βιοφίλμ, υποδεικνύοντας εφαρμογές στη σωματική υγειονομική περίθαλψη και στη διαχείριση τραυμάτων. Άλλες αναφορές δείχνουν ότι η μολόχα κατέχει αντικαρκινικές ιδιότητες. Μια έρευνα κατέδειξε κυροτοξική δραστηριότητα των εκχυλισμάτων φύλων της σε ανθρώπινες καρκινικές κυταρικές σειρές. Μια άλλη μελέτη απέδειξε ότι είναι αποτελεσματική στη θεραπεία της ατοπικής δερματίτιδας και αξιολογήθηκε ότι θα μπορούσε τοπικά να χρησιμοποιηθεί ως αποτελεσματική κρέμα για τη μείωση της δερματίτιδας σε παιδιά. Κλείνοντας, να αναφέρω ότι παλιότερα στα ορεινά βοσκοτόπια της βορειοανατολικής Ιταλίας, οι κτηνοτρόφοι το χρησιμοποίησαν για να αποτρέψουν το τάγισμα του γάλακτος. Ακόμη από το φυτό βγαίνει μια κίτρινη βαφή, ενώ από το μίσχο ίνες για τη σχοινοποιία, υφαντουργία και χαρτοποιία. Το βάμμα του λουλουδιών της τέλος μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως συναβέστητο τεστ για αλκάλια. Αυτά και για τη μολόχα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, προωθήστε το και ως την επόμενη φορά, γεια και χαρά.